Γεια σας, είχα προσχεθεί ένα βίντεο με δύο YouTubers και θα σου συστήσω. Κάνε Θανάσης. Γεια σας, παιδιά. Γεια σας, παιδιά, και από μένα. Ναι, παιδιά, σήμερα θα σας μιλήσουμε για τα κανάλια μας όπως σας είχα προσχεθεί στην προειδοποίηση. Ναι, παιδιά, δεν έγινε κατά τις 6 ώρα το βίντεο, αλλά παραπάνω. Εγώ έχω 5-6 κανάλια, παιδιά, πιστεύω να τα έχετε δει. Τώρα θα μου πείτε κάθε μεσημέρι φτιάχνω από ένα κανάλι, ναι, παιδιά. Αυτό είναι ένα καινούργιο κανάλι. Γιατί τα άλλα είχα ξεχάσει τα στοιχεία. Και τώρα σου μιλήσουν και άλλοι YouTubers για τα κανάλια τους. Πρώτος ο Θανάσης. Μίλα, Θανάση. Εμένα, παιδιά, το κανάλι μου είναι gaming, vlog, τα πάντα. Πιο πολύ μου αρέσει να κάνω gaming videos, αλλά και τα vlogs μου αρέσουν. Επίσης παίζω πολύ Minecraft. Αυτά. MZ TV. Γεια σας και από μένα. Είμαστε 3 άτομα στους MSD Review να σας πω. Εγώ είμαι ένα μέλος. Το δεύτερο είναι ο Αθός ο Σκιώδης Δημήτρης και το τρίτο είναι ο Μάρκος Φακιανάκης. Κάνουμε gaming video, δεν δείχνουμε τη φάζα μας, εγώ την έδειξα πρώτος. Δεν ξέρω αν θα τη δείξουν οι άλλοι γιατί δεν σου αφήνουν οι μανάδες, τα σκηνή διάφορα. Παίζουμε παιχνίδια στο tablet, παίζουμε FIFA 16, έχουμε παίξει πολλά. Παίξαμε τώρα όπως είδατε και ένα καινούριο. Δεν θυμάμαι πώς το πω. Ήταν κάνουμε box πάντως. Ναι, ήταν με box. Το έδωσε σειρέ. Τώρα. Ήταν με box. Μόλις το έπαιξε έχουμε να βγάλουμε καιρό με τον Μάρκο. Τα κανάλια θα είναι κάτω στην περιγραφή του Κωνσταντίνου. Και να αυτά είχα να πω. Και παιδιά, και εσείς και παιδιά, τώρα τελειώνει το βίντεο και λίγα! Γεια σας.